καλημέρα. Έχει βγάλει πάρα πολύ αέρα πάλι. Και πάμε έτσι με και ζουμαριστά. Παιδιά, είναι υπερβολικός ο αέρας. Είναι πολύ πιο δυνατός από το προχθεσινό. Και στην κυριολεξία κρέμονται. Έρχεται το σαΐνι ρε. Δεν προλάβουμε γάμο την πεταξιά να πάρουμε και το κατέβασμά του. Και πάντα τα κατεβάζω με πρόκυμα. Πάντα όμως. Και τα τελευταία.